Αυτές δεν είναι απλώς πατάτες φούρνο, είναι πατάτες που πρώτα μαρινάρονται, ψήνονται μέχρι να γίνουν χρυσαφένιες και σερβίρονται με ένα βελούδινο honey mustard dip που τις απογειώνει και πάμε να τα φτιάξουμε μαζί. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι και επισκέπτες του καναλιού, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι του, τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Σήμερα φτιάχνουμε αυτές τις μαριναρισμένες πατάτες. Δεν είναι απλές πατάτες, είναι οι πατάτες που πρώτο μαρινάρονται, μετά ψήνονται μέχρι να γίνουν χρυσαφένιες και σερβίρονται με βελούδινη honey mustard dip. Και για να μην πολυλογούμε, πάμε να ξεκινήσουμε, φύγαμε. Και πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία, ανάβουμε το φούρνο στους 200 βαθμούς στις αντιστάσεις. Εδώ έχω καθαρισμένο 1 κιλό πατάτες, είναι περίπου 6 με 7 πατάτες μεσαίου μεγάλου μεγέθους. Προσπαθήστε να επιλέξετε όλες τις πατάτες στο ίδιο μέγεθος. Και κόβουμε στα 4. Και συνεχίζουμε τις υπόλοιπες. Έχω κόψει όλες τις πατάτες, λιγάκι τις στεγνώνω με απορροφητικό χαρτί. Και αρχίζω και τις μαρινάρω. Ρίχνω αλάτι. Όχι πολύ. Μαύρο πιπέρι. Εδώ έχω από μισό κουταλάκι γλυκιά πάπρικα, καπνιστή πάπρικα και λίγο καυτερή πάπρικα. Τα βάζω όλα μέσα. Λίγο κόλιαντρο αποξηραμένο προαιρετικά και μισό κουταλάκι του γλυκού σκόνη σκόρδο. 1 κουταλάκι του γλυκού αποξηραμένο μαϊντανό. 1 κουταλάκι του γλυκού αποξηραμένο άνηθο. Και 2 κουταλές της σούπας μαϊονέζα. Και αρχίζω και το ανακατεύω. Ανακατεύω καλά για να αγκαλιάσει όλο αυτό το μείγμα τη κάθε πατάτα από όλες τις μεριές. Αφού θα έχετε βάλει μαϊονέζα που εμπεριέχει και αλάτι, δοκιμάστε και αν δεν σας φτάνει το αλάτι, που δεν νομίζω, θα προσθέσετε λίγο αλάτι. Είναι έτοιμες οι πατάτες. Έχω ετοιμάσει μία λαμαρίνα με αντικολλητικό χαρτί και αρχίζω και στρώνω όλες τις πατάτες πάνω στη λαμαρίνα. Και μπαίνουν στο φούρνο.
40-45 λεπτά στις αντιστάσεις. Και καλή μας επιτυχία. Και όσο ψήνονται οι πατάτες, θα φτιάξουμε ένα dip. Εδώ έχω 200 γραμμάρια στραγγιστό γιαούρτι. Εγώ παίρνω χωρίς λακτόζη με 2% λιπαρά, εσείς πάρτε όποιο σας αρέσει. Μέσα στο γιαούρτι προσθέτω 1,5 κουτάλι της σούπας, μουστάρδα τύπου Dijon, αρκεί να είναι απαλή, όχι πολύ δυνατή. Μέσα προσθέτω περίπου 1 κουτάλι της σούπας μέλι. Ξύσμα από μισό λάιμ. Χυμό από μισό λάιμ. Μισό κουταλάκι του γλυκού πάπρικα καπνιστή και μισό κουταλάκι του γλυκού σκόνη σκόρδο ή μπορείτε να βάλετε μισή σκελίδα φρέσκο σκόρδο. Αλάτι, πιπέρι και ένα κουταλάκι του γλυκού ελαιόλαδο. Όλο αυτό ανακατεύω καλά. Δοκιμάζουμε το αλάτι. Τέλειο, δεν χρειάζεται τίποτα. Είναι έτοιμο. Και είναι έτοιμο το dip για τις πατάτες. Αφού πέρασαν 45 λεπτά, βάζω για άλλα 5 λεπτά στον αέρα. Πέρασαν 5 λεπτά και βγάζουμε. Έχουν ψηθεί οι πατάτες. Το τρυπάμε, βλέπετε ότι μπαίνει. Έχουν πάρει μία κρούστα και πρέπει να τα σερβίρουμε. Θα αφήσουμε λίγο να κρυώσουν για να τα σερβίρουμε. Και ήρθε η ώρα να τις σερβίρουμε, τις πατάτες. Βάζω στη μέση το dip. Οι πατάτες από μόνο τους είναι πεντανόστιμες, αλλά αν θα τις βουτήξετε σε αυτό εδώ το dip, δεν θα σταματήσετε να τις τρώτε. Ένα μικρό ντεκόρ. Και δοκιμάζω. Τρως και τη γλώσσα μάλλον, sorry. Τέλειο. Τέλειο. Σάλτσα, το dip είναι, τι να σας πω. Άμα δεν θα το φτιάξετε, θα χάσετε. Και κόλλα πέντε, Αλβίνα, και κόλλα πέντε. Και μπράβο σου και γεια στα χέρια σου. Και πάμε να πούμε λίγα μυστικά για να το πετύχουμε. Και ελάτε να τα πούμε. Είδατε τι φτιάξαμε από τίποτα, ένα αριστούργημα. Τι είναι πατάτες. Λοιπόν, dip, ένα γιαουρτάκι. Τώρα ένα-ένα θα σας πω πατάτες.
είδατε, αν θα τις πάρετε και καλής ποιότητας, δηλαδή κατάλληλες για το φούρνο, ακόμα καλύτερο αποτέλεσμα θα είναι. Λοιπόν, και καλό είναι να τις πάρετε, να τις επιλέξετε να έχουν το ίδιο μέγεθος όλες οι πατάτες για να είναι και αισθητικά πάρα πολύ ωραία, να μην είναι το ένα μεγαλύτερο πιο μακρύ και το άλλο είναι κοντό. Λοιπόν, φτάνει που μας κάνει ο καθένας το μακρύ του και το κοντό του. Τις πατάτες να τις έχουμε όλες στο ίδιο μέγεθος, να προσπαθήσουμε. Είδατε ότι τα έκοψα τα 4, δεν χρειάστηκε ούτε να προσαρμόζω στο μέγεθος, γιατί όλες ήταν οι ίδιες. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι να είναι καλής ποιότητας πατάτα, κατάλληλη για το φούρνο. Τώρα, από τη μαρινάδα, ας πούμε, μην ακούς τώρα, πολλοί θα λένε, ξέρω εγώ, η μαϊονέζα και 2 κουταλιές της σούπας βάλαμε και αυτό είναι για 1 κιλό πατάτες. Άντε να είναι 300 θερμίδες οι 2 κουταλιές της σούπας μαϊονέζα. Αλλά αν θα φτιάξετε και τη δική σας μαϊονέζα, η οποία θα ξέρετε τι υλικά βάζετε και δεν έχει συντηρητικά μέσα, δεν υπάρχει κανένα κακό για να φάμε μία φορά στα τόσο 2 κουταλιές της σούπας μαϊονέζα, την οποία θα τη μοιράσουμε σε 1 κιλό πατάτες. Δηλαδή, έλεος, δηλαδή, παιδιά, να μην είμαστε τόσο πια απόλυτοι. Απλά, εάν δεν κάνει, ξεκάθαρα. Αν δεν κάνει, λοιπόν, υπάρχει εναλλακτική, η οποία είναι ίδια ποσότητα γιαούρτι, στραγγιστό, να το κάνετε. Απλά το γιαούρτι δεν θα κάνει αυτό το χρώμα, επειδή η μαϊονέζα αποτελείται, ας πούμε, κυρίως από λάδι και τα υπόλοιπα υλικά. Έχει και αυγό μέσα, ενώ το γιαούρτι είναι σχεδόν νερό, είναι πρωτεΐνη, οπότε δεν θα δώσει αυτό το ωραίο χρώμα. Θα το κάνει λιγάκι πιο μαλακό και χωρίς τη κρούστα αυτή που κάνει η μαϊονέζα, το ψήνει πολύ πιο ωραία. Και προσοχή αν θα το κάνετε με γιαούρτι, λοιπόν, να μην σας καεί, γιατί καίγεται πολύ πιο γρήγορα. Αυτό. Τώρα, τα μπαχαρικά που έχω βάλει είναι αυτά που έχω βάλει εγώ. Δεν είναι απόλυτο ούτε αυτό, βάλτε αυτό που σας αρέσει και αν δεν έχετε αποξηραμένο μαϊντανό και άνθο που είναι καλό να έχετε στο σπίτι γιατί μαγειρεύετε, γιατί ψάχνεστε στις συνταγές και καλό είναι να έχουμε σχεδόν όλα τα μπαχαρικά, αυτά δεν είναι ακριβά, από λίγη ποσότητα αν θα πάρετε και δεν χρειάζεται να πάρετε πολύ γιατί όχι χαλάνε, ξεθυμάνουν. Δεν υπάρχει λόγος να πάρουμε μια μεγάλη ποσότητα, οπότε λίγα να έχετε τα πάντα στο σπίτι και καλό είναι, σας έχω πει, να έχετε αποξηραμένο σκόρδο, σκόνη και κρεμμύδι επίσης, πάρα πολύ ωραίο αποξηραμένο. Λοιπόν, αυτό όσον αφορά τα μπαχαρικά. Τώρα, ψήνουμε στο προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς για 45 λεπτά και άλλα 5 λεπτά στην ίδια θερμοκρασία στον αέρα. Τώρα, το dip είδατε πως το έφτιαξα πολύ εύκολα με υλικά τα οποία σχεδόν πιστεύω ότι όλοι μας και εύχομαι όλοι μας τα έχουμε στο σπίτι, ένα γιαουρτάκι, λοιπόν 200 γραμμάρια οποιοδήποτε γιαούρτι, λίγη μουστάρδα, μέλι και μπαχαρικά πάλι. Λοιπόν, οπότε δεν είναι κάτι το οποίο πρέπει να πάτε στο σούπερ μάρκετ να ψωνίσετε ειδικά για αυτό, ναι, γκουρμέ μεν, αλλά από υλικά που πιστεύω ότι όλοι μας έχουμε στο σπίτι. Λοιπόν, λίγα πράγματα είπα, γρήγορο φαγητό, πάρα πολύ ωραίο συνοδευτικό για οποιοδήποτε κρεατικό ή οτιδήποτε άλλο. Εγώ ας πούμε θα πάρω τώρα μερικά και έχω και βραστό μπρόκολο και αυτό θα είναι το γεύμα μου. Λίγες πατάτες και βραστό μπρόκολο. Λοιπόν, οπότε και εσείς μπορείτε να το απολαύσετε με αυτόν τον τρόπο ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο θέλετε. Αν φτάσατε μέχρι εδώ και σας άρεσε η συνταγή, μην ξεχάσετε το like, μην ξεχάσετε το hype, μην ξεχάσετε να
ελέγξετε το καμπανάκι αν είναι ενεργοποιημένο για όλες μου τις ειδοποιήσεις και αν σας αρέσει η συνταγή, μοιραστείτε τη συνταγή με τους φίλους σας. Η Λίζα είναι από κάτω, με κοιτάει να την πω το όνομα για να ορμήξει. Λοιπόν, ήμασταν στο Melody of Taste του Ιταλμπίνα, τον Πελοπίδα, το κοτέτσι, τη Λίζα και σας ευχόμαστε καλή εβδομάδα, να μου είστε καλά, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.